Αχ, θα πάμε σε αυτό το μαγαζί, είναι τέλειο. Έχεις ξαναπάει? Ναι, καλέ, πώς δεν έχω ξαναπάει. Με τον πρώην μου. Νομίζω έκτο ραντεβού ήτανε. Τι εκπλήξεις μου είχε κάνει εκείνη τη μέρα. Μπουκέτα λουλούδια, εισιτήρια για Μαλδίβες, αγκαλιές, φιλιά. Είχε βάλει τους σερβιτόρους από πάνω να κάνουν πάρτι, να μου κάνουν εκπλήξεις. Τι ρομαντικά που είδα, τι μου έχεις θυμίσει τώρα. Θα του στείλω ένα μήνυμα. Πώς το θύμισα? Μήπως θα πάμε αλλού? Πες μου, τη λες, θα τρελαθώ. Ξέρω εγώ δεν. Τελείωνε, πάμε. Καλά, έρχομαι. Α, εδώ είναι ωραία, θα πάμε. Έχεις ξανάρθει? Άλλη μια φορά πολύ παλιά. Με ποιον έχεις έρθει εσύ εδώ? Πού να θυμάμαι, έχουν περάσει χρόνια. Θυμίσου, αφού έχεις ξανάρθει. Τώρα που το λες, νομίζω με ένα παιδικό φλερτ. Με φλερτ και μου το λες κατάμουτρα. Ώστε όλες εδώ τις φέρεις και τις φέρεις και εμένα. Ποιες όλες, παιδί μου, δεύτερη φορά έρχομαι. Μου παραδέχεσαι δηλαδή ότι πριν από μένα έβγαινες ραντεβού? Γιατί δεν έπρεπε? Όχι, δεν έπρεπε. Ήμουν παιδάκι. Άρα δεν έχεις ξεπεράσει ακόμα την πρώην σου. Δεν ήταν πρώην μου. Μια φορά βγήκαμε. Δεν έχει σημασία, είσαι πολύ τοξικός. Καλά, σε καταλάβει εγώ, μην ξενοχλήσεις. Τι. Έχεις τρελαθεί.